Έλα. Έλα, ψιψίνη. Έλα. Έλα, ψιψίνη. Ψιψίνη, ψιψινάκι. Έλα, ρε. Έλα μέσα. Έλα. Τι είναι αυτό πάλι, ε? Τι είναι? Τι γράφει? Στο νέο της κομμωτήριων η Μαντάμ Σούση. Αι, στο διάλο, τι με νοιάζει εμένα η Μαντάμ Σούση, ε? Σοφία, δώσ' μου το μωρό σου. Α, μη τώρα, μη τώρα, έλα μωρό μου, πάψε. Πάψε! Δώσ' μου το να το κρατήσω, μια στάλα μόνο. Όχι, όχι, δεν σε ξέρει. Θα κλαίει. Λίγο που το κρατήσω, λίγο, να χαρείς, δώσ' μου το. Άλλη ώρα, άλλη ώρα, τώρα πρέπει να το ταΐσω. Γιάννα, για να βάλω το σακάκι μου εδώ στην καρέκλα. Βρίστε και το παντελόνι σκισμένο, σκισμένο. Πώς διάολο τώρα. Τι θα βάλω αύριο εγώ, μου λες, ε? Μου λες, σε παρακαλώ, τι θα βάλω αύριο? Λες να με άκουσαν. Στάσου. Στάσου να κλείσω το παράθυρο. Στάσου. Να ο λύκος στο παράθυρο. Φάει, μωρό μου, φάει. Ορίστε. Κάντε του λίγο το λύκο για να φάει. Έλα, μωρό μου, άνοιξε το στοματάκι σου. Ήρθε ο λύκος. Να το βλέπεις. Εγώ λύκος? Το κακό παιδί μόνο έτσι τρώει το φαγάκι του. Θα έρθει και ο μπαμπάς και θα του πούμε ότι φάγαμε όλη την κρεμούλα, όλη. Και θα χαρεί πολύ ο μπαμπάς. Αμέ, αμέ, θα χαρεί πολύ ο μπαμπάς. Αριέψτε του πάλι λιγάκι. Θα σε φάω, θα σε φάω. Πω, θα μας φάει ο κύριος. Άνοιξε γρήγορα το στοματάκι σου. Άλλοι κάνουν παιδιά. Εγώ τα ταΐζω. Λιωρία, είναι αυτό? Δηλαδή, μπορώ τώρα εγώ να... Έπρεπε να είχα έναν άνθρωπο. Ξέρω εγώ τώρα. Να κάθομαι, να ράβω εγώ. Πού στο διάλο είναι οι βελόνες, στα μασούρια και οι κουβαρίστρες? Πού στο διάλο είναι? Ράφτης είμαι εγώ, μοδίστρα είμαι εγώ. Τι είμαι? Α, τι είμαι? Λογιστής είμαι. Τόσο πολύ γεροντάκι. Για μου φαινόσουν έτσι επειδή ήμουν τόσο σδά, ε. Μπαρμπαμανούσο, μου πει η μαμά μου να μου δώσεις δυο οριές κορδονέτα να ράψει κουμπιά. Όχι, Μπαρμπαμανούσο, δεν το θέλω για αγκίστρι. Να, ρώτα την. Ρώτα την, σου λέω. Μανούσο, τα γυαλάκια σου τα ξεχαραβαλιασμένα στην πόλη για στη Βενετιά. Γκρούτσου, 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 όλη μέρα στη αυτομηχανή του ποδαριού. Ένας είναι ο Μανούσος, ειδικό της τα γαμπρικά. Άσε τώρα τα γαμπρικά. Με το βρακί μου τι γίνεται? Έλα και τώρα, Μπαρμπαμανούσο. Κοίτα, μου άνοιξε το παντελόνι μου. Βάλωσέ μου το. Είδες, εγώ σε θυμήθηκα. Και να ξέρεις από πού έρχομαι. Από πού έρχομαι? Από μακριά. Από πολύ μακριά. Από 100 παντελονιών δρόμο. Και ήρθα σε σένα. Σε προτίμησα. Θυμάσαι που ερχόμουν και σου παίρνα κορδονέτο να κάνω καλαμίδι, και σου λέγα ψέματα πως το θέλει η μάνα μου, θυμάσαι? Ωραία χρόνια, ωραία χρόνια. Λάδι, θάλασσα. Ο Παντελής και ο Σάββας βγήκαν στη στελίδα για λαβράκια. Γκρουμ,
γκρούτσου, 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 γκρούτσου. Και δεν έμαθα ποτέ, δεν έμαθα. Ζει, πέθανε. Τι αναισθησία να μην ρωτήσω ποτέ, ε. Αλλά μήπως ρώτησα για άλλους. Πρέπει να ρωτήσω, πρέπει να κοιτάξω αύριο να μάθω. Πρέπει, πρέπει. Μανούσο, τα γυαλάκια σου, τα ξεχαρβαλιασμένα. Έλα, έλα βελονούλα μου, έλα κούκλα μου, πέρασε, πέρασε. Πέρασε κλωστούλα μέσα στη βελόνα να δεις τι ωραία που είναι. Πάλι στράβωσες. Καλά, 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 μη θυμώνεις, μη θυμώνεις. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω. Δεν σε είχα στρίψει καλά μια στιγμή. Μα έχω άδικο, εγώ το λέω. Εγώ είμαι δίκαιος άνθρωπος. Έλα τώρα, μια στιγμή, να δω το κεφαλάκι σου που είναι. Έλα τώρα, έλα, μπράβο, να ράψουμε το καλό μας το πανταλονάκι. Να μπορούμε να πάμε στη δουλίτσα μας αύριο, να βγάλουμε το ψωμάκι μας. Μα γιατί είσαι σαχλή, ε? Γιατί δεν θες να περάσεις, αφού αυτή είναι η δουλειά σου, να περάσεις μέσα από την τρύπα της βελόνας. Ούτε η πρώτη φορά είναι, ούτε η δεύτερη, ούτε η χιλιοστή. Έλα, έλα, να σε χαρώ. Έλα, μη με παιδεύεις. Μη με παιδεύεις, δεν είναι ώρα για αστεία. Δες η βελόνα τι καλό κοριτσάκι που είναι και σ' αγαπάει. Δεν περνάς, ε? Δεν περνάς. Μα δεν μου λες, τρελάθηκες ή μου κάνεις την έξυπνη, ε? Αφού περνάς από εδώ μέσα από καταβολής κόσμου, αφού τα πάτε μια χαρά με τη βελόνα, τι σου ήρθε τώρα, ε? Και θες να κάνεις του κεφαλιού σου. Και τι θα γίνει, μάτια μου, τι θα γίνει αν ο καθένας κάνει ό,τι του κατέβει, ε? Θες να έχουμε φασαρίες με την αστυνομία, ε? Ασιχτήρ, ασιχτήρ για κλωστή, ασιχτήρ. Η βελόνα τρέμει, η βελόνα τρέμει. Άσε τις τρίχες, ποιος την κρατά τη βελόνα, ο γείτονας, γέρασες, το ξέρεις. Και δεν πάει να μου λες εσύ ό,τι θέλεις. Και κάτι δάχτυλα, ε. Σαν στραβοκαμωμένα λουκάνικα. Μα στο Θεό σου, δάχτυλα είναι αυτά. Σαν προς τα πόδια σου. Σιγά. Πιο σιγά. Μας ακούει ο κόσμος. Καλύτερα σώπαινε. Ορισμένα πράγματα πρέπει να μείνουν μεταξύ μας. Μα αυτά όλα ήταν εδώ και χτες και προχτές. Πόρτα, παρούσα. Λαβωμάνο, παρόν. Σκρίνιο, παρόν. Ντουλάπι, παρόν. Κρεβάτι, παρόν. Ραδιόφωνο, παρόν. Τραπέζι, παρόν. Πρώτη καρέκλα, παρούσα. Δεύτερη καρέκλα, παρούσα. Μαζί σας ήμουνα πάντα ειλικρινής και θα είμαι και τώρα. Η κατάσταση εδώ μέσα έχει γίνει αφόρητη και καλά είναι να ξεδιαλύνουμε τα πράγματα μιας εξ αρχής. Όποιος θέλει να φύγει είναι ελεύθερος. Ας πάρει τα μπουγαλάκια του και ώρα του καλή. Α, δεν κρατώ κανένα δια της βίας. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Ένα μόνο ζητάω. Όποιος φεύγει, να ξεχνά ότι πικράθηκε εδώ μέσα. Η ζωή είναι τόσο μυστήρια. Δεν φεύγει κανένας. Δεν φεύγει κανένας. Έχει γούστο να μην με πιστεύετε. Τότε θα σας ξομολογηθώ κάτι. Αν μπορούσα, θα φεύγα πρώτος. Κάτω η σκλαβιά! Έπιπλα όλου του κόσμου διαλυθείτε! Να μπορώ εγώ τώρα να κάθομαι να ράβω το παντελόνι μου, αφού τα χέρια μου τρέμουνε, αφού γέρασα,
αφού δεν περνάει η κλωστή, δεν περνάει, δεν περνάει, αφού δεν μπορώ, το βλέπεις ότι δεν μπορώ. Πάει, το ξυπνήσατε. Μια ώρα βασανίστηκα να το κοιμήσω κι εσείς. Μα τι σας ήρθε? Ησύχασε, μωρούλη μου, ησύχασε. Με συγχωρείτε, κυρία Σοφία. Άλλο αματρώει, τώρα κοιμάται. Πας σε καλό σας. Έτσι τρομάζουν ένα κοιμισμένο παιδάκι. Σώπα, αγγελούλη μου, σώπα. Κοιμήσου και παραγγυλάω. Όχι, μωρό μου, όχι, ένα χρυσό ζευγάρι. Παπούτσια από μεταξωτό. Έλα, μωρό μου, νάνι, νάνι, κι από μαργάρι τάρι. Ω, μωρό, νάνι. Σοφία, αγάπη μου, άσε πια το παιδί. Κοιμήθηκε, δεν κοιμήθηκε? Έλα, μπράβο. Δώσουμε το βάλω στο καροτσάκι του. Για δες πως μάκρυνε. Σε λίγο θα θέλει άλλο κρεβατάκι. Επουδενή λόγο. Πες το από τώρα στην αδελφή σου, για να μην της κακοφωνεί. Ας το κρατήσει το κρεβατάκι του γιού της, ας το κρατήσει. Μπορεί να το χρειαστεί για άλλη γέννα. Το δικό σου παιδί θέλω να κοιμάται σε καινούριο κρεβάτι, μ' ακούς? Σε καινούριο κρεβάτι. Είσαι κουρασμένη? Όχι, όχι, ματάκια μου. Είσαι και πολύ, το ξέρω. Το βλέπω, εγώ το βλέπω. Είσαι, αγαπούλα μου. Είσαι κι εσύ όλη μέρα στο πόδι. Απ' την αυγή του Θεού. Εγώ τι? Εγώ, ας πούμε? Μη στενοχωριέσαι για μένα. Άμα είσαι καλά εσύ, εγώ είμαι καλύτερα. Α, πόσο χαίρομαι που σου μοιάζει το παιδί. Εμένα? Όχι, δα. Φτιστή είσαι. Και τα ωραία σου κρασά τα ματάκια, τι μου λες τώρα, είναι ίδια τα δικά σου, ολόιδια. Σ' αγαπώ, Σοφία. Σ' αγαπώ πολύ. Δεν ξέρω πια πόσο σ' αγαπώ. Είμαι φτωχός, είμαι άθλιος, είμαι ελεηνός. Ένας κουλίκι της γης, ένας υπαλλάκος χωρίς προκοπή, χωρίς όνειρα. Ένα μηδενικό. Μα δεν με νοιάζει καθόλου, δεν με νοιάζει καθόλου, καθόλου, καθόλου. Όμως, εσύ αγάπαμε, αγάπαμε πολύ, πολύ σαν τρελή, αγάπαμε, αγάπαμε. Μοσκομυρίζουν τα χέρια σου, τα πόδια σου, είσαι καμωμένη από λουλούδια εσύ. Όχι, όχι, μη σηκώνεσαι. Έλα, έλα να ξημερωθούμε εδώ. Εδώ, μ' αρέσει έτσι. Σοφία, αγάπη μου. Σοφία, αγάπη μου, θέλω να σου πω, να σου εξηγήσω ότι δεν πειράζει. Ότι μπορεί να είναι κανείς μεγάλος άνθρωπος, σπουδαίος άνθρωπος, αλλά να, ήσυχος άνθρωπος, απλός. Και έπειτα μπορεί... Ίσως κανένας να μη σ' αγαπούσε όσο εγώ. Εγώ σ' αγγίζω και τρέμω, τρέμω. Παίρνω μέσα στα χέρια μου τα ποδαράκια σου και είναι σαν να βαστώ δυο άσπρα πουλιά. Είμαι φτωχός, το ξέρω, είμαι φτωχός, ένας φουκαράς. Όμως με την αγάπη που σου έχω σε κάνω βασίλισσα, θεά. Κάνεις θαύματα. Μια κουβέντα μου λες, μου ρίχνεις μια ματιά και χορεύουν οι άγγελοι. Μοιράζεις ευτυχία εσύ. Έβαλα την καρδιά μου στα χεράκια σου
και πάλι θα δεις, θα κάνω ό,τι μπορώ. Και καλύτερο σπίτι θα πιάσουμε και έπιπλα θα αγοράσουμε. Θα έχεις φορέματα, εσώρουχα, γούνα. Κάνε υπομονή, κάνε. Και αυτό το λεχρίτι, αν σου ξαναπεί κουβέντα, θα το στείλω στο νοσοκομείο. Γιατί, κυρά μου, δεν ψωνίζεις απ' αλλού, γιατί αφού βλέπεις ότι είναι κλέφτης, είναι κλέφτης. Καθάρματα, όλοι σας μου βρήκατε μια κατοχή και γίνατε άνθρωποι. Την περασμένη Τρίτη, σε 100 δράμια κοιμά, μου βάλε μια κοκάλα τόση ο άτιμος, τόση. Και αυτό το κέρατο το παντελόνι τώρα, τι να κάνω. Αν το πάω για μπάλωμα, θα μου πάρουν ένα εικοσάρι. Μα τι νομίζετε όλοι σας, ε? Στο δρόμο τα βρίσκω τα εικοσάρια. Θέλω αύξηση, καταλαβαίνεις, θέλω αύξηση. Δεν πάνε καλά οι δουλειές σου? Ε, τι με νοιάζει εμένα, ναι. Μέτοχος είμαι, δική σου είναι η δουλειά. Να πας να κόψεις το λαιμό σου, να βρεις λεφτά, να μου δώσεις. Αλλιώς θα φέρω το παντελόνι μου να μου το ράψει η γυναίκα σου και η κόρα σου. Δεν μπορώ να είμαι με τον κόλο έξω, τ' ακούς? Δεν μπορώ να είμαι με τον κόλο έξω. Ποιος? Καλησπέρα. Είμαστε για τον Έρανο. Ποιον Έρανο? Της ενορίας μας. Πάλι? Εμείς πρώτη φορά ερχόμαστε. Μήπως μπορείτε να περάσετε αύριο? Ψιφινάκι μου. Ψιφινάκι μου. Έλα μέσα. Έλα. Έλα βρε. Έλα βρε. Θα σου δώσω και φτεδάκι. Έλα να παίξουμε. Έλα. Αι, σιχτήρ κι εσύ. Αι, σιχτήρ. Πού στο διάλογο πήγες και κρύφτηκες? Άσε, μάνα. Άσε, άσε. Θα τη βρω εγώ τη βελόνα. Πού είσαι, κακιά βελόνα? Πού είσαι? Μάνα, μάνα, άμα τη βρω, θα μου δώσεις μου στα λευριά. Τότε... γιατί του Πέτρου του δώσες μια κομμάτα τόση? Λοποδίτες, παλιά άνθρωποι, εκμεταλλευτές. Ακούσε εκεί 400 δραχμές πιο λίγα εγώ. Και γιατί δηλαδή, ε? Γιατί είναι καλύτερος από μένα ο Χριστίδης, ο Τσίνας, ο Προκοπίου? Πώς είναι, ε? Πού το είδατε? Ο κάθε απαταιώνας κορδώνεται και βγαίνει στον αφρό. Γιατί τότε ο Χριστίδης τάκαμε σκατά στο συμψηφισμό του μηνός, ε? Γιατί? Εγώ τον ξελάσπωσα. Αυτά κάνεις και εσύ, παλαβέ. Να! Να, κέρατα! Εσύ τώρα... εσύ τώρα, βελόνα... τι καταλαβαίνεις, μου λες? Θες να πληρώσεις εσύ τα σπασμένα? Ε, βέβαια, βέβαια. Αφού κάνεις παρέα με κλωστές, καλύτερη θα είσαι. Και εσύ, μωρέ μάνα, όλο τις βελόνες σου χάνεις. Ράψε με άλλες, αφού έχεις πολλές. Τι με βάνεις και ψάχνω, μου λες? Σωστή βελονωθεί και ο μπούστος σου, ε, μάνα. 5, 10, 15 βελόνες και λογιό, λογιό, κλωστές σαν σημαίακια. Σταμάτα πια, δεν βαρέθηκες να ράβεις, ε? Να ράβεις, να ράβεις, να ράβεις. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να ράβεις, να μπαλώνεις στον ήλιο, στο κερί, στο φεγγάρι, στη λάμπα του πετρελαίου. Ράβε, ράβε, μάνα μου, ράβε. Πόσες βελονιές να έχεις βάλει? Χιλιάδες, χιλιάδες, εκατομμύρια βελονιές. Κοίτα, ορίστε. Ορίστε, τρύπησες το δάχτυλό σου. Ορίστε, μάτωσε. Στάστε να το πιπηλήσω καλά. Εσύ είσαι μικρή ακόμα, που μπορείς να ξέρεις να κεντάς. Πρέπει να μάθεις. Γι' αυτό σου λέω, όποτε θες, έλα, έλα να σου δείξει η μάνα μου και θα δεις. Θα πάρεις άριστα στη χειροτεχνία. Να κατάλαβε τίποτα ο άνδρας της. Βάραγε η καρδιά μου και η περαστική θα την ακούγανε. Κι όμως περάσανε 25 χρόνια. Διαλεχτή! Διαλεχτή! Έχει 3 παιδιά και δεν μου μοιάζει κανένα.
Θα μας βάλουν, λέει, στα θρανία. Ένα γόρι, ένα κορίτσι. Θες, θες διαλεχτεί να κάτσουμε μαζί. Καλώς φαινόταν ο άντρας της. Καλώς. Τρία παιδιά που διάβολαν κι αυτή η κολοβελόνα. Που διάβολο. Να με έβλεπε κανείς έτσι που σέρνουμε κάτω ψάχνοντας τη βελόνα, θα νομίζει πως τρελάθηκα. Τι λες κι εσύ, κύριε πόδι του τραπεζιού, για λολό δεν θα με έπαιρνε, τι λες. Λοιπόν, εσείς στα έπιπλα έχετε ώρες, ώρες ένα ύφος. Είστε απαράλλακτα όπως οι πεθαμένοι, που θα ρίσεις πως μπορούν να μιλήσουν και δεν μιλούν. Έτσι επίτηδες, σαν να τους αρέσει που εσύ ψοφάς να τους ακούσεις και εκείνοι σοπαίνουν. Λόγω τιμής, λόγω τιμής, την ίδια μούρη έχετε κι εσείς. Αμούρε μάνα, αμούρε μάνα, μάνα. Δεν τη βρίσκω αυτή τη βελόνα. Δεν τη βρίσκω, πως έπεσε εδώ ή έξω. Ωραία. Πάω να φύγω κι εγώ. Όλοι οι άλλοι παίζουν κι εγώ. Ή γράφω ορθογραφία ή με βάζεις και κοπανίζω αλάτι. Κι εγώ θα γίνω ναύαρχος. Θα γίνω ναύαρχος άμα μεγαλώσω. Να κάνω ό,τι θέλω εγώ. Μάνα μου. Μάνα μου. Αχ, να μπορούσες να με ακούσεις και να μου πεις ένα λόγο. Σα βροχούλα θα πέφτει πάνω μου ο λόγος σου. Σα δροσερή ευλογημένη βροχή από τον ουρανό. Αχ, να σου τώρα να κάθεσαι σε αυτή τη καρέκλα. Να σε βλέπω, να σε έχω. Να μπορώ να σου πω. Ξέρεις τι θα σου ζήταγα, μάνα. Κι ας είμαι γέρος πια. Να με πάρεις στα πόδια σου. Να με χορέψεις. Να με τρυφερέψεις μια στάλα. Τότε μικρός τι καταλάβαινα. Τώρα μου λείπει. Τώρα θέλω να νιώθω τα χέρια σου στα μαλλιά μου. Στα μαγουλά μου. Να χώσω τα μούτρα μου μέσα στην ποδιά σου. Να κλάψω. Να τριφτώ. Και να έχεις τσάγαλα, λέει, στην τσέπη σου. Να μου το δώσεις. Με δίρανε, μάνα. Με δίρανε. Ναι, με δίρανε. Πήγα να παίξω και με διώξανε και με δίρανε. Βοήθεια, μάνα. Βοήθεια. Μπάλωσέ μου το παντελόνι μου. Γιατί πέθανες, μάνα. Γιατί δεν με ρώτησες. Βοήθεια. Βοήθεια, μπάλωσε το παντελόνι μου. Μπάλωσέ μου το. Μπάλωσέ μου το. Άρα, μάτι. Μάτι η βελόνα. Μάτι. Καλησπέρα, αγαπητοί ακροατές. Το δίδαγμα από την τελευταία συνάντηση Ολυμπιακού Παναθηναϊκού μπορεί να συνοψιστεί στο παρακάτω συμπέρασμα. Το τριφύλι έχει πάντα την υπεροχή στα μέσα και έξω δεξιά. Η πυραϊκή ομάς, εξαντιθέτου, διαθέτει πάντα την καλύτερη άμυνα. Χρειάζεται προσοχή, λοιπόν, προσοχή και μελέτη. Έλα στη μέσα. Σύνθεση της εθνικής μας ομάδας. Έλα μέσα, λίγα. Μόνο με βίση και αντικειμενική επιλογή. Έλα μόνο μέσα. Με αληθινή πίστη στην αυτής μεγαλειότητα, την μπάλα, θα μπορέσουμε να είμαστε πάλι υπερήφανοι δια το εθνικό μας ποδόσφαιρο. Είναι απαράδεκτο, λάθος. Μανούσο, τα γυαλάκια σου τα ξεχαρβαλωμένα στην πόλη, στη Βενετιά. Άρε, μάνα, μάνα.